Ξεκινήσαμε. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ και νιώθω πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη που βλέπω νέους ανθρώπους, γιατί εγώ δούλεψα στο Summerhill προ πολλών ετών και όταν επέστρεψα νιώθω ότι γύρισα από τον Άρη και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω νέα παιδιά και γι' αυτό ήρθα και εδώ με πολύ χαρά, όπως και όλοι οι άλλοι ομιλητές, να στηρίξω αυτή την προσπάθεια, η οποία, να ξέρετε, είναι και πολύ δύσκολη και θέλει πολύ χρόνο και μπράβο σας σε όλους τους διοργανωτές. Θα κρατήσω και εγώ το χρόνο μου για το... Με αυτό. Αυτό. Okay. Για το Summerhill θα μπορούσα να σας μιλάω για 200 λεπτά τουλάχιστον, αλλά επειδή έχω μόνο 20, θα πω πάρα πολύ λίγα πράγματα, θα παραλείψω και για να πάω πίσω, γιατί το προχώρησες. Δεν είναι στην αρχή, νομίζω. Οπότε θα παραλείψω πολλά σημαντικά πράγματα, θα δημιουργηθούν και πολλές απορίες, αλλά θα πάρετε μία γεύση. Είναι το μόνο που μπορώ να κάνω σήμερα. Okay. Ο τίτλος της ομιλίας μου είναι αυτός που βλέπετε, το διαχρονικό μήνυμα του σχολείου αυτού, γιατί όντως πρόκειται περί διαχρονικού μηνύματος, γιατί το απλό πράγμα που βρήκε ο Νίλ, ο ιδρυτής του σχολείου, όπως και άλλοι εμπνευσμένοι παιδαγωγοί, είναι ότι τα παιδιά τον πιο πολύ χρόνο τους θέλουν να παίζουν. Αυτό το απλό πράγμα τώρα το κάνουμε διαλέξεις, ενώ το φυσικό δηλαδή έγινε αφύσικο και πρέπει να το ξαναφυσικέψουμε. Και το δεύτερο φυσικά που αρέσει πάρα πολύ στα παιδιά είναι να μαθαίνουν και να κάνουν όλα αυτά που μας είπε πολύ σωστά και ο κύριος Μόσχος, να αναπτύσσονται. Οπότε το μήνυμα του Summerhill, όπως και άλλων σχολείων, θα συνεχίσει να ισχύει εσαΐ. Στο Summerhill πήγα γιατί δούλευα τότε στην Αγγλία σε 2 δημόσια σχολεία, είναι μια μεγάλη ιστορία, και θεωρούσα, προερχόμενη από την Ελλάδα, ότι εκεί λόγω των χρημάτων και λόγω ότι τουλάχιστον το ένα από τα 2 σχολείο είχε φοβερά εργαστήρια, εργαστήριο φυσικής για πειράματα κτλ., ότι εκεί η εκπαίδευση θα ήταν καλύτερα, αλλά και εκεί γινόταν αυτό που διαπίστωσα στην καριέρα μου, ότι και εκεί υπήρχε ο εξαναγκασμός και ο φόβος. Και εγώ δεν κοιμόμουν καλά το βράδυ με τον εαυτό μου και τη συνείδησή μου, συνειδητοποιώντας ότι μαθαίνουμε στα παιδιά σε πάρα πολλές περιπτώσεις και πάρα πολύ εκπαιδευτικοί, παγκοσμίως, με τον φόβο και τον εξαναγκασμό. Και δεν ήθελα με τίποτα εγώ να σταλάσω φόβο σε ψυχές μικρών παιδιών. Οπότε παραιτήθηκα από όλα, θα άλλαζα μάλιστα και επάγγελμα, αλλά έμαθα ότι υπάρχει το Summerhill και έτσι τα παράτησα όλα και πήγα εκεί. Το βιβλίο που βλέπετε δεν θα διαβάζω, μπορείτε όλοι, βλέπετε όλοι να διαβάζετε για να μην χάνω τον χρόνο μου. Το βιβλίο που βλέπετε εδώ είναι το βιβλίο που άλλαξε όλη μου τη ζωή. Το διάβασα και συγκλονίστηκα πριν πάω στο Summerhill και έμαθα και έλεγα τώρα σε ένα τέτοιο σχολείο μόνο μπορώ να δουλέψω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο ως εκπαιδευτικός. Παρότι ήταν μεγάλο μεράκι μου να είμαι εκπαιδευτικός. Διαβάζοντάς το λοιπόν αυτό το βιβλίο, συγκλονίστηκα, σας το συστήνω σε όσους σας ενδιαφέρουν. Οφείλω στη ζωή μου πάρα πολλά, για να μην πω τα πιο σημαντικά, όχι να μην πω, το λέω, και στον Βίλχελμ Ράιχ και στον Νίλ. Διαβάζοντας λοιπόν αυτό το βιβλίο, πήγα στο Summerhill. Το Summerhill είναι αυτό μια φωτογραφία από το Google. Όλο το πράσινο που βλέπετε είναι το σχολείο. Είναι διεθνές ιδιωτικό σχολείο, αλλά είναι φτηνό ιδιωτικό σχολείο. Είναι οικοτροφείο, τα πιο πολλά παιδιά μένουν μέσα. Και είναι περίπου 80 παιδιά σε 48 στρέμματα, 50 στρέμματα. Γιατί η ελευθερία θέλει και χώρο. Αν εμείς εδώ μέσα τώρα θέλαμε να ζήσουμε ελεύθερα, δεν θα ήταν εύκολο, γιατί δεν έχουμε χώρο. Θα αρχίσαμε να σκοτωνόμαστε, να μαλώνουμε, ποιος θα πάει στην τουαλέτα, ποιος θα κάνει τι. Το Summerhill λοιπόν έχει έναν υπέροχο χώρο ακριβώς για παιδιά. Και αυτά που είπαν και ο Άγγελος και ο κύριος Μόσχος, χρειάζεται και έξω, αφού είναι μικρά τα σχολεία, ας τα βγάζουμε και έξω τα παιδιά. Ο ιδρυτής του σχολείου είναι ο ΑΣ Νίλ, έζησε τις ημερομηνίες που βλέπετε, και ανακηρύχθηκε από τους 100 πλέον σημαίνοντες παιδαγωγούς που επηρέασαν την εκπαίδευση παγκοσμίως από την UNESCO. Και φυσικά υπάρχουν και άλλοι σπουδαίοι και κορυφαίοι. Το βιβλίο του, αυτό που βλέπετε στην οθόνη, μεταφράστηκε το 1972, ακόμα ισχύει, ακόμα υπάρχει, συγγνώμη. Υπάρχει και μια καινούργια του εκδοχή, αλλά δεν έχει μεταφραστεί στα ελληνικά. Αν δεν το έχετε διαβάσει, σας το συστήνω, παρότι κάποια λόγια είναι λίγο γραμμένα παλιοκαιρίστικα, αλλά η ουσία παραμένει η ίδια. Και αυτό το θεωρώ σημαντικό επίσης και για τον κύριο Μόσχο, εκτός από δεν ξέρω τι άλλα επαγγέλματα έχετε εδώ. Ο Νίλ πήρε την ιδέα να γίνονται δημοκρατικές συνελεύσεις, από ό,τι θα σας πω παρακάτω. Την πήρε την ιδέα από αυτόν τον παιδαγωγό και ψυχοθεραπευτή, ο οποίος έκανε τις ημερομηνίες που βλέπετε, μία μικρή κοινοπολιτεία, έναν χώρο στην Αγγλία,
όπου ζούσανε παραβατικά παιδιά, μένανε μέσα και αυτός ξεκίνησε να κάνει συνελεύσεις αμεσοδημοκρατικές, όπου τα παιδιά, τα παραβατικά, είχαν λόγο στη ζωή τους μέσα εκεί που ήταν κλεισμένα και αυτό βελτίωσε, όπως θα δείτε παρακάτω, τα λέει ο ίδιος ο Χόμερ, λέει, η συμπεριφορά και ο χαρακτήρας των παιδιών βελτιώνεται όταν τους δίνεται περισσότερος έλεγχος πάνω στη ζωή τους. Και ένα από τα προβλήματα που για μένα, εκτός των άλλων που έχει η παιδεία μας, δημιουργεί πάρα πολλά θέματα, είναι η έλλειψη ελευθερίας. Δηλαδή πολλά από αυτά τα χουλιγκανικά φαινόμενα και bullying και άλλα που βλέπουμε και που δεν θα τα λύσουμε ποτέ αν δεν βρούμε τη ρίζα, και για μένα για το bullying ειδικά δεν την έχει καταλάβει πολλοί κόσμος, είναι γιατί δεν υπάρχει, αναπαράγουμε το ίδιο σύστημα, τα καταπιέζουμε και μετά γίνονται αυτά που γίνονται. Ο Χόμερ λέει λοιπόν και ο Νίλ το ίδιο, ο ιδρυτής του Σάμερχιλ, έλεγαν να είστε με το μέρος των παιδιών. Όταν θα τελειώσω την ομιλία μου, από μένα θέλω να θυμόσαστε δύο πράγματα. Αυτό και κάτι που θα σας πω στο τέλος. Να είστε με το μέρος των παιδιών. Γιατί και εμείς οι εκπαιδευτικοί πέφτουμε στην παγίδα να κοιτάμε το ορολόγιο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα είναι ένα απρόσωπο πράγμα. Το παιδί είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Οπότε και εσείς που είστε στα σχολιά, δεν ανάγκη όλα όσα λέει. Δεν θα έρθει κανένας να τα ελέγξει όλα, ειδικά στα δημοτικά. Δηλαδή, βγάλτε λίγα και ξοδέψτε περισσότερο χρόνο για να είστε με τα παιδιά ως ανθρώπους. Το Σάμερχιλ βασίζεται σε 5 βασικές αρχές. Ναταλία, θες να τη διαβάσεις? Θα παρέχει επιλογές και ευκαιρίες που επιτρέπουν στα παιδιά να αναπτύσσονται τον δικό τους ρυθμό και να ακολουθούν τα δικά τους ενδιαφέροντα. Κάτι που γίνεται σε πολύ μικρό βαθμό αλλού. Στο Σάμερχιλ μπορεί ένα παιδί να παίζει πιάνο μόνο και να μην κάνει τίποτα άλλο. Θα μου πείτε το παιδί θα γίνει μονοδιάστατο? Είναι δική του η ζωή και είναι πάρα πολύ όριμο, σας διαβεβαιώνω, γι' αυτό άμα θέλει να κάνει μόνο πιάνο. Αργότερα μπορεί να κάνει κι άλλα. Έτσι. Και να ακολουθεί τα δικά του ενδιαφέροντα και με το δικό του ρυθμό. Αυτό είναι ένα από τα τραγικά που συμβαίνει στην εκπαίδευσή μας. Είναι σαν το κρεβάτι του. Ξεκινάμε όλοι από μια αφετηρία. Άλλο παιδί όμως είναι κουτσό, παραδείγματα αυτά που λέω. Άλλο στραβό, άλλο δεν βλέπει καλά και πρέπει όλοι να φτάσουν στην άλλη άκρη του δωματίου με τον ίδιο. Είναι αδύνατον αυτό. Δηλαδή είναι τόσο αφύσικη η εκπαίδευσή μας που φυσικά δεν μπορούν τα παιδιά να ανταπεξέλθουν. Να επιτρέψει τα παιδιά να είναι ελεύθερα από υποχρεωτική και επιβεβλημένη αξιολόγηση, παρέχοντας τους έτσι τη δυνατότητα να θέτουν τους δικούς τους στόχους και να αντιλούν την ικανοποίηση που προέρχεται από τις δικές τους επιτυχίες. Ένας από τους λόγους που τα παιδιά μαθαίνουν, βέβαια τα ξεχνάνε όλα μετά, είναι γιατί υπάρχει επιβεβλημένη η βαθμολογία. Στα δημοτικά καταρχάς δεν θα έπρεπε να βαθμολογείται κανένα παιδί. Οι γονείς θα έπρεπε να ενημερώνονται, να λάβουν τα μέτρα τους αν το παιδί τους έχει κάποια δυσκολία. Αλλά είναι σαν ένα παιδί μαθαίνει να μπουσουλάει. Όταν μπουσουλάνε τα παιδιά, δεν καθόμαστε και λέμε «Α, πολύ καλά, θα μπορούσες και καλύτερα». Έτσι δεν κάνουμε? Κάνουμε αυτό την ώρα που μαθαίνει να διαβάζει και να γράφει το παιδί, αν είναι δυνατόν. Και λέμε θα μπορούσες και καλύτερα. Προσπάθησε περισσότερο. Όταν τα βλέπω αυτά σε γραπτά μου ανεβαίνουν τα λαμπάκια. Τρίτον. Να επιτρέπει στα παιδιά να βιώνουν όλο το φάσμα των συναισθημάτων, απαλλαγμένα από την κριτική και τις παρεμβάσεις των ανηλίκων. Στο Σάμερχιλ επιτρέπεται και να θυμώνεις, παιδιά. Υπάρχει ο θυμός ο οποίος γίνεται οργή και σπάει και καίει, αλλά υπάρχει και ο φυσιολογικός θυμός που μπορεί όλοι στη ζωή μας να νιώθουμε κάποιες φορές. Στο Σάμερχιλ λοιπόν μπορούν και να κλαίνε, μπορούν και να βρίζουν, αλλά μέσα στο σχολείο. Όχι όπου να είναι, για να μην θεωρηθεί ότι είναι αγενή παιδιά. Και επιτρέπεται και να θυμώνουν και να χρησιμοποιούν ό,τι γλώσσα θέλουν την ώρα που θυμώνουν. Και αυτό γιατί? Δεν κάνει το Σάμερχιλ κάτι φοβερό, αφήνει τη φύση να ζήσει και η φύση θυμώνει και μερικές φορές. Θυμώνει και η ζωή, έχουμε καταιγίδες. Έτσι. Και η φύση θυμώνει. Η φύση δηλαδή εννοώ τα βουνά και τα δέντρα. Ναταλία. Να επιτρέπει στα παιδιά να ζουν σε μια κοινότητα που τα στηρίζει και για την οποία είναι υπεύθυνα. Μια κοινότητα της οποίας στη ζωή έχουν τη δύναμη να αλλάζουν μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες και στην οποία είναι ελεύθερα να είναι ο εαυτός τους. Θα δούμε για τις συνελεύσεις σε λίγο. Το να είναι ο εαυτός τους επίσης είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί ούτε εμείς είμαστε ο εαυτός μας. Έκανα πολλά χρόνια μετά το Σάμερχιλ να βρω ποιος είναι ο εαυτός μου, ποιος ήταν ο εαυτός της οικογένειάς μου, της κοινωνίας μου κτλ. Οπότε γίνονται πιο αληθινά τα παιδιά. Θα μπορούσα να πω πολλά, αλλά δεν προλαβαίνω γιατί κοιτάω την ώρα. 10 έχω λεπτά, ακόμα ή 5. 12. Να επιτρέπει στα παιδιά να είναι απόλυτα ελεύθερα να παίζουν όσο θέλουν.
Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όσο θέλουν, εννοούμε, μπορεί και ένα χρόνο ολόκληρο ένα παιδί να μην πάει σε κάποιο μάθημα και ένα χρόνο να παίζει. Ή και 2 χρόνια. Δεν συμβαίνει τόσο ακραία, αλλά αυτό που χωρίζουμε, τώρα θα παίξεις, τώρα θα μάθεις, τώρα... Αν θέλουν τα παιδιά έχουν αυτή την ελευθερία. Τώρα, το Summerhill είναι σαν ένα γλυκό. Άμα δεν έχει τη συνταγή, δεν πετυχαίνει το γλυκό. Και γι' αυτό και δεν πετυχαίνουν πολλές προσπάθειες που γίνονται σε σχολεία από πολύ αξιόλογους εκπαιδευτικούς. Γιατί δεν έχουν καλά τη συνταγή. Θέλει λίγο αλάτι ακόμα, ας πούμε, ή θέλει να βγάλουμε κανένα αυγό. Λοιπόν, Ναταλία, μπορείς ή επειδή έχεις το Μάρκο. Τα συστατικά, λοιπόν, για να πετύχει το γλυκό του Summerhill είναι... Έχει λίγα παιδιά σε πολύ μεγάλο χώρο μέσα στη φύση. Ο μέσος όρος των παιδιών είναι 80 παιδιά, ηλικίας περίπου 7 έως 16 ετών, σε 48 στρέμματα γης. Η φύση είναι πολύ σημαντικό. Είναι δύσκολο να κάνεις ελεύθερα σχολεία σε πόλεις, αλλά με πρότυπο το Summerhill έχουν γίνει. Μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα και εκεί, αλλά αν υπάρχει φύση όπως εδώ δηλαδή, εδώ μπορεί να γίνει κάτι πάρα πολύ ωραίο, γιατί προσφέρεται ο ίδιος ο τόπος. Έτσι. Δεύτερον, όλα τα μαθήματα είναι προαιρετικά. Αυτό είναι επίσης κάτι που θεωρείται ριζοσπαστικό, αν και το Summerhill υπάρχει από το 1921, είναι πάνω από 90 χρόνια. Και είναι ένα σχολείο που τα έχει κάνει όλα, τα έχει δει όλα, έχει πειραματιστεί, έχει βρει άκρη, ξέρει τι να πει σε όλο τον κόσμο εκπαιδευτικά. Προαιρετικά λοιπόν σημαίνει ότι όποιο παιδί θέλει, όποτε θέλει και για όσο θέλει, πάει σε όποιο μάθημα θέλει. Και αν αλλάξει γνώμη μπορεί να μην πάει. Αν όμως ένα παιδί αρχίζει να πηγαίνει και μετά δεν πάει και αφήνει την τάξη πίσω, αυτό είναι πρόβλημα του παιδιού. Πώς θα το λύσει, μπορεί να το βοηθήσει ένας. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις και ό,τι γουστάρεις αν είσαι με ένα τμήμα το οποίο θα δώσει εξετάσεις, ας πούμε, και πρέπει να ακολουθηθεί μια διαδικασία. Τρίτον, υπάρχει ισότητα μεταξύ παιδιών και ενηλίκων. Ναι, ισότητα και εκεί που πρέπει όμως. Γιατί αυτό το λάθος το βλέπω να το κάνουν πολλοί εμπνευσμένοι γονείς με πολύ αγάπη για τα παιδιά τους, να δίνουν άλλο να υπάρχει ισότητα και άλλο να υπάρχει, παιδί μου, σε ποιο σχολείο θες να πας, εσύ θα το πω. Το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό. Δεν μπορεί ένα παιδί 5 χρόνων να αποφασίσει σε ποιο σχολείο θα πάει, γιατί δεν έχει την γκάμα των γνώσεων που χρειάζεται για να το κάνει. Οπότε υπάρχει ισότητα σε ό,τι αφορά όλη την διαδικασία της ζωής εκεί, αλλά για το ποιο προσωπικό θα προσληφθεί θα το αποφασίσουν οι ενήλικες. Για τους νόμους ασφάλειας του σχολείου θα το αποφασίσουν οι ενήλικες. Δεν θα βάλουμε 5 και 7 χρονών παιδιά να παίρνουν τέτοιες αποφάσεις. Τέταρτον, σε 2 εβδομαδιαίες συνελεύσεις ψηφίζονται οι κανονισμοί του σχολείου και επιλύονται όλα τα προβλήματα της συμβίωσης. Αυτό θα το δούμε τώρα. Αυτή είναι η πρώτη συνέλευση. Αν είχαμε ώρα, έχω και αληθινές συνελεύσεις να τις δείτε σε ταινία, να το δείτε πραγματικά πώς συμβαίνουν. Το παιδί που βλέπετε εδώ είναι ο πρόεδρος, ο γραμματέας, ο υπεύθυνος προστήμων. Αυτό γίνεται 2 φορές, μία φορά την εβδομάδα είναι η συνέλευση όπου ψηφίζονται οι κανονισμοί του σχολείου και είναι η ραχοκοκαλιά του Summerhill, είναι αυτό και το επόμενο slide που θα δείτε. Τα πρόστιμα, θα τα πούμε μετά τα πρόστιμα. Εδώ λοιπόν έχει ψηφιστεί ένα παιδί, αυτό είναι 13 ή 14 χρονών, από όλους ότι αυτός θα είναι ο πρόεδρος αυτής της εβδομάδας, συζητούνται τα πάντα, από το τι ώρα θα κοιμηθούμε. Ό,τι προβλήματα υπάρχουν, αποφασίζουν όλοι. Και αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά που συμβαίνει στο Summerhill. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες γι' αυτό. Εδώ υπάρχει ατζέντα, δεν μπορεί δηλαδή να μιλάει ο καθένας να λέει ό,τι θέλει και όποτε θέλει. Πριν τη συνέλευση, θα πάω εγώ και λέω: έχω 2 υποθέσεις. Μία κατά του Μιχάλη και μία κατά του Άγγελου. Γράφει ο γραμματέας. Πάει ο κύριος Μόσχος, έχω αυτή την υπόθεση. Και έτσι υπάρχει ατζέντα. Οπότε όταν ξεκινάμε, είναι καλύτερο από τα κοινοβούλια. Θα πρέπει όλοι οι βουλευτές όλων των κρατών να δουν αυτή τη συνέλευση, τι μπορούν να κάνουν μικρά παιδιά, αν τα εμπιστευτούμε. Μετά υπάρχει ο πρόεδρος που γράφει γίνονται προτάσεις και ψηφίζονται με απλή πλειοψηφία τι θα γίνει. Θα κοιμόμαστε στις 9, ας πούμε, τα μικρά παιδιά, με απλή άμεση δημοκρατία. Και αυτή είναι η δεύτερη συνέλευση. Το δικαστήριο. Επίλυση προβλημάτων συμβίωσης και επιβολή προστήμων. Επειδή κανένας δεν τηρεί όλους τους νόμους πάντα, όπως και εμείς, οι μεγάλοι, το ίδιο και τα παιδιά.
Γι' αυτό γίνεται αυτό το δικαστήριο, η λέξη είναι λίγο αυστηρή, αλλά ειλικρινά γίνεται, λέμε ας πούμε, ο Μιχάλης συνέχεια παίρνει το ποδήλατο του Άγγελου και ο Άγγελος του λέει δεν θέλω να μου το παίρνεις και αυτός του το παίρνει. Αν δεν μπορούν να το λύσουν, θα το φέρουν στη συνέλευση και θα αποφασίσουμε όλοι εμείς τι θα κάνουν. Και έτσι τα παιδιά, τα ίδια τα παιδιά, βλέπουν ποιο είναι το δίκαιο, αναπτύσσουν τεράστια αίσθηση περί δικαίου τα παιδιά εκεί και θα αποφασίσουμε όλοι να βοηθήσουμε τον να. Ποιος το πήρε το ποδήλατο, ξέχασα. Εσύ το πήρε. Θα αποφασίσουμε όλοι τι θα κάνει ο Άγγελος. Συγγνώμη, ο Μιχάλης. Και ο Μιχάλης, επειδή δεν θα το ακούσει από μένα την ενήλικα, τη δασκάλα, τη μαμά, θα το ακούσει από άλλα παιδιά, θα το λάβει πολύ σοβαρά υπόψη του. Και αν δεν το λάβει, στην επόμενη συνέλευση έχει και συνέχεια. Επίσης, επειδή το Σάμεχλ το πρώτο που το ενδιαφέρει, και άκουγα πολύ προσεκτικά τον κύριο Μόσχο, είναι το πρώτο που ενδιαφέρει το Σάμεχλ είναι η αρμονική συνύπαρξη. Και μετά είναι τα μαθήματα. Τα μαθήματα στο Σάμεχλ είναι δεύτερα. Το πρώτο είναι να μπορώ να συνυπάρξω μαζί σας, αν αναγκαστούμε να ζήσουμε όλοι μαζί, αρμονικά. Και μετά εγώ μπορεί να μάθω χημεία πολύ, εσείς φυσική και ο άλλος γυμναστική και ο άλλος να θέλει να γίνει μπακάλης. Εντάξει. Τώρα, επειδή είναι πολύ κουραστικό όλες οι υποθέσεις να έρχονται στο Σάμερχιλ, κάθε τρίμηνο υπάρχουν ψηφισμένοι. Πόσα, 5 λεπτά, υπάρχουν, δεν θέλω να ξεπεράσω. Υπάρχουν και διαμεσολαβητές, παιδιά ψηφισμένα, όπου μπορεί ο Μιχάλης, ο Άγγελος μάλλον, να πάει στον διαμεσολαβητή και να πει αυτό και αυτό. Αν ο διαμεσολαβητής μπορεί να το λύσει, και είναι παιδί ο διαμεσολαβητής, σπάνια είναι κάποιος μεγάλος, αν μπορεί να το λύσει ο διαμεσολαβητής, θα το λύσει. Αν ο διαμεσολαβητής κρίνει ότι είναι πολύ σοβαρό και ο Μιχάλης δεν παίρνει από λόγια, θα το φέρει στη συνέλευση και θα αποφασίσουμε πιο πολύ. Αλλά με τους διαμεσολαβητές λύνονται πάρα πολλά προβλήματα. Τώρα, την ελευθερία την αγαπώ, τη λατρεύω και εγώ όπως και όλοι εσείς που είστε εδώ. Αλλά και στην Ελλάδα το βλέπω δυστυχώς πάρα πολύ, τα όρια μεταξύ ελευθερίας και ασυδοσίας είναι πάρα πολύ καθόλου ευδιάκριτα στην Ελλάδα. Στο Σάμεχλ είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Άλλο ελευθερία και άλλο ασυδοσία. Έτσι. Παραδείγματα κανονισμών. Πρωινό ξύπνημα στις 8. Πρέπει να είσαι ντυμένοι μέχρι τις 8.30. Να επιτρέπεται να σκαρφαλώνει στη μεγάλη ουσιά όταν έχει. Δεν επιτρέπεται να σκαρφαλώνει στη μεγάλη ουσιά όταν έχει υγρασία ή είναι σκοτεινά. Δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιήσει ποδήλατο άλλου χωρίς την άδειά του. Πρόστιμο 50 cents. Δεν 50 pounds είναι. 50 λεπτά. 50 πένες αγγλικές. 50 λεπτά. Δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιούν διέξοδο κινδύνου εκτός από περιπτώσεις άσκησης αντιμετώπισης πυρκαγιάς ή πραγματικής πυρκαγιάς. Πρόστιμο 5 λίρες. Δεν επιτρέπονται οι ρόδες μέσα στα κτίρια. Την ημέρα του γενεθλίου σου μπορείς να πεις μπροστά στην ουρά να αγωνίζεις για το γεύμα. Έχει και θετικά δηλαδή. Και παραδείγματα προστίμων. Μετά, γιατί δεν θα προλάβω να πω τα βασικά. Αυστηρή προειδοποίηση. Χρηματικά πρόστιμα από 10 π έως όλο το χατζηλίκι, αλλά με δόση. Στέλνηση του ψυχότου του απογευματινού τσακίου. Αυτόματα πρόστιμα για όσους δεν τηρούν τις ώρες ύπνου. Πρώτον, εργασία στην κοινότητα. Μάζεμα σκουδιό, ξεφορτάριασμα κάποιου χώρου κλπ. Δεύτερον, 10% από το χατζηλίκι σου. Απαγόρευση εξόδου από το σχολείο τις ώρες επίσκεψης στο χωριό. Αποβολή από το σχολείο για μία ή περισσότερες εβδομάδες. Ελευθερία και όχι ασυδοσία είπαμε πριν, ελευθερία και υπευθυνότητα. Και σας διαβεβαιώ ότι τα παιδιά, όπως το ξέρετε όσοι έχετε παιδιά στα σπίτια σας, λατρεύουν να αναλαμβάνουν και αυτά ρόλους και να μην τους φερόμαστε σαν είναι διανοητικώς καθυστερημένα. Οπότε στο Σάμερχιλ τα παιδιά αναλαμβάνουν πολλούς ρόλους, μερικοί από τους οποίους είναι πρόεδρος της συνέλευσης, γραμματέας της συνέλευσης, υπεύθυνος προστήμων, υπεύθυνος οργανισμού, διαμεσολαβητής επίλυσης προβλημάτων εντός συνέλευσης, το φιλαράκι των καινούριων μαθητών, μέλος της Επιτροπής Διεύρυνσης Υποφέρουσεων και παραδείγματος χάρη κομπλής. Τώρα, με όλα αυτά που συμβαίνουν στο Σάμερχιλ και παρότι πολλά παιδιά δεν παρακολουθούν όλα τα μαθήματα, ή παρακολουθούν λίγα, ή μια παρακολουθούν, μια δεν παρακολουθούν, στο τέλος το πιο σημαντικό που συμβαίνει είναι ότι οι περισσότεροι ασκούν επαγγέλματα που τους γεμίζουν ικανοποίηση. Ξέρετε πολλούς ανθρώπους που να ασκούν επαγγέλματα που τους γεμίζουν ικανοποίηση. Έτσι. Και μπορούν να είναι όλα τα επαγγέλματα που βλέπετε εδώ και άλλα τόσα, δηλαδή από πυρηνικός φυσικός έως γεωργός, έως ένα παράδειγμα μουσικός κτλ. Και όλα, το πιο βασικό είναι ότι όλα τα παιδιά όταν φεύγουν από το Σάμερχιλ
Δεν νιώθουν ότι αν εγώ θα γίνω φυσικός, είμαι ανώτερος από τον Ντέβιν, ο οποίος θα γίνει κυπουρός. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, γιατί στο Summerhill κοιτούνε πρώτα ότι είναι ένας άνθρωπος. Αν θέλει να γίνει κυπουρός, είναι δικό του θέμα. Και αν γίνει και ένας καλός κυπουρός, ακόμα καλύτερα. Δεν νιώθουν τα παιδιά στο Summerhill ότι αυτός που θα σπουδάσει πυρηνικός φυσικός αξίζει παραπάνω. Την ίδια αυτοπεποίθηση έχει και αυτός που θα γίνει γεωργός και αυτός που θα γίνει κυπουρό... πώς το είπα? Από την πολιτική βιβλιασύνη μου. Οι ιδιότητες, πάλι δεν θα τα πω, κοιτάτε τα λίγο, μην τα διαβάζει γιατί δεν προλαβαίνω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι ένα μεγάλο λάθος που κάνουμε να νομίζουμε ότι εγώ θα κάνω το παιδί μου να είναι καλό και ηθικό. Εγώ αυτό που έχω να κάνω είναι το ανάποδο. Το παιδί μου είναι μια γλάστρα με ένα φυτό μέσα. Ή τρενταφυλλιά θα βγει, ή λεμονιά, ή πλατάνη, δεν ξέρω τι θα βγει. Εγώ πρέπει να είμαι μια γλάστρα, θα βάλω τη γλάστρα στον ήλιο, θα δημιουργήσω τις συνθήκες και θα αφήσω τη γλάστρα να γίνει ό,τι φυτό ήταν να γίνει το παιδί μου και όχι ό,τι θα ήθελα εγώ να γίνει. Αυτό θύχτηκε και προηγουμένως. Οπότε το Summerhill απλά δημιουργεί τις συνθήκες ούτως ώστε το κάθε παιδί να αναδυθεί από μέσα του αυτό που αυτό θέλει να γίνει. Και πιστέψτε μου ότι στην πλειοψηφία των παιδιών, δυστυχώς όχι όλων, και αυτό είναι άλλη μεγάλη συζήτηση, υπάρχει και πολλά εμπόδια και βαρύδια μέσα του. Αλλά σε γενικές γραμμές τα παιδιά του Summerhill γίνονται πιο καλά παιδιά, πιο καλοί άνθρωποι, πιο υπεύθυνοι άνθρωποι, πιο καλοί γονείς και πιο καλοί πολίτες. Και πιο ισορροπημένοι μέσα τους, που είναι το νούμερο ένα. Αν δεν είμαι ισορροπημένος, μπορεί να είμαι πυρηνικός φυσικός, αλλά δεν έχει καμία αξία. Το μήνυμα του Summerhill, από όλα αυτά που σας είπα είναι μήνυμα, τα πηδάω λίγο. Αυτό είναι το άρθρο στο οποίο αναφέρθηκε η Ναταλία, πες το λίγο. Τα παιδιά πρέπει να έχουν το δικαίωμα να εκφράζουν τις απόψεις τους σε όλα τα θέματα που τα αφορούν και οι απόψεις τους αυτές πρέπει να λαμβάνονται στα σοβαρά, σύμφωνα με την ηλικία και την ωριμότητά τους. Με λίγα λόγια, τα δικαιώματα των παιδιών μας καταπιέζονται. Έχουμε υπογράψει συνθήκες και δεν τηρούμε αυτές τις συνθήκες. Εμείς αποφασίζουμε τι θα μάθουν και πότε θα μάθουν. Η ελευθερία και η δημοκρατία δεν διδάσκονται, βιώνονται. Υπάρχει ελάχιστη ελευθερία στα σχολεία. Παραβιάζονται το ανθρώπινο δικαίωμα των παιδιών και των νέων να επιλέγουν τι θέλουν να μάθουν και πότε να το μάθουν. Στο Summerhill βιώνουν την ελευθερία και τη δημοκρατία. Δεν τους διδάσκουμε τη δημοκρατία. Περιορίζονται οι ορίζοντές τους στο τι ξέρεις και τι έχεις και όχι στο τι είσαι και τι κάνεις. Αυτό είναι ένα άλλο τεράστιο θέμα της παιδείας μας, θύχτηκε και από τους άλλους ομιλητές. Το τι έχω και τι ξέρω. Το τι είμαι και τι κάνω είναι το σημαντικό. Είμαι ισορροπημένος, ξέρω πώς να φερθώ στον σύντροφό μου, στο γείτονά μου, στο παιδί του γείτονά μου, στο σκύλο της γειτονιάς. Και αυτά, επειδή αν θέλετε να μην πιστέψετε εμένα, τα είπε και ο Σωκράτης, ο αρχαίος ημών πρόγονος. Η μόρφωση είναι θέμα συμπεριφοράς. Όλα τα άλλα που κάνουμε εμείς είναι γιατί δεν μορφώνουμε. Απλά φορτώνουμε, η μόρφωση είναι θέμα συμπεριφοράς. Η καταπάτηση των δικαιωμάτων των παιδιών και εφήβων έχει βαθύτατα αρνητικές επιπτώσεις στη ζωή τους και τεράστιες κοινωνικές προεκτάσεις. Μεγάλη συζήτηση. Είναι άμεσως απαραίτητο να αλλάξουμε σταδιακά όλες τις κοινωνικές δομές. Η μελέτη του Summerhill έχει να προσφέρει πολλά. Θέτει υπό αμφισβήτηση όλες τις αντιλήψεις μας για την παιδική ηλικία. Αναδεικνύει ότι η ελευθερία και η αυτοδιαχείριση των παιδιών είναι και εφικτή και αναγκαία για την παραγωγή υπεύθυνων πολιτών με δημοκρατική συνείδηση και συναισθηματικά ισορροπημένων ενηλίκων. Το Summerhill, λοιπόν, όπως είπα και πριν, παράγει πιο ισορροπημένους ανθρώπους. Ο ισορροπημένος άνθρωπος θα πάρει και ισορροπημένες αποφάσεις και ισορροπημένες επιλογές θα κάνει στη ζωή του. Έτσι. Ο κόσμος μας έχει πολύ μεγάλη ανάγκη από γαλήνη, δικαιοσύνη, ελεκτικότητα, ανθρωπιά και σεβασμό του εαυτού μας και των άλλων. Το μέλλον δεν εξαρτάται από τον ανταγωνισμό, αλλά από τη συνεργασία και το σεβασμό της φύσης και των νόμων που τη διέπουν. Και τα σχολεία μας είναι παρά φύση, οπότε πρέπει σιγά σιγά να βρούμε τι είναι η φύση και να ζήσουμε σύμφωνα με αυτήν. Κλείνω με 3 λόγια του Νίλ και τελειώνω. Καρδιές, όχι κεφάλια στα σχολεία. Δηλαδή το συναίσθημα είναι πιο σημαντικό από την νόηση. Έτσι. Το προτιμούσα το Summerhill να παράγει έναν ευτυχισμένο οδοκαθαριστή παρά έναν αγροτικό πρωθυπουργό. Και όσο και αν ακούγεται ακραίο αυτό, ναι, αυτό κάνει το Summerhill. Παράγει πιο ευτυχισμένους και ισορροπημένους ανθρώπους. Το μέλλον του ίδιου του Summerhill ίσως είναι μικρή σημασία. Όμως η ιδέα του Summerhill είναι υψής της σημασίας για την ανθρωπότητα. Πρέπει να δώσουμε στις νέες γενιές την ευκαιρία να αναπτύσσονται μέσα από την ελευθερία.
προσφέροντας στα παιδιά και στους νέους ελευθερία, τους προσφέρει με αγάπη. Και μόνο η αγάπη μπορεί να σώσει τον κόσμο. Έτσι. Και αν τα ξεχάσετε και όλα τα άλλα, είπαμε ένα, να είστε με το μέρος των παιδιών και δύο, αυτό είναι πάλι από τον Πλάτωνα, από την πολιτεία, δεν πρέπει ο ελεύθερος να μαθαίνει ποτέ τίποτε δια της βίας σαν δούλος. Και όλα τα σχολεία σε ένα μεγάλο βαθμό κάνουν αυτό. Μαθαίνουμε γράμματα στα παιδιά μας, τα οποία είναι απαραίτητα τα γράμματα, αλλά μέσα από τη δουλεία. Και αυτό δεν πρόκειται ποτέ να οδηγήσει σε καλύτερες καταστάσεις και δει στη χώρα μας. Αυτά με πολύ αγάπη.